Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μία λιχουδιά που θα λατρέψουν οι μικροί μας φίλοι. Λοιπόν, θα φτιάξουμε marshmallow με διάφορες γεύσεις, διάφορα χρώματα, εύκολη συνταγή και αυτή. Πάμε να σας την δείξω. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Εδώ έχουμε μισό κιλό ζάχαρη, μισό κιλό νερό, μισό λίτρο νερό, 45 γραμμάρια ζελατίνη, διάφορα χρώματα και διάφορα αρώματα. Βάζουμε το μισό νερό, δηλαδή 250 γραμμάρια νερό, 500 γραμμάρια ζάχαρη, μισό λεμόνι, εδώ είναι 45 γραμμάρια ζελατίνη σε φύλλα. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε ύγρο, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Σκόνη, μπορείτε να βάλετε σκόνη, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Βάζουμε τα φύλλα μας. Πρέπει να τα ανοίξετε λιγάκι, να μην είναι κολλημένα μεταξύ τους. Εγώ το έχω κάνει από πριν, οπότε... Λοιπόν, ανακατεύουμε εδώ. Τώρα, για όσους έχουν θερμόμετρο, πρέπει να φτάσουμε τη ζάχαρη με το νερό στους 115 βαθμούς. Όσοι δεν έχουν, από την ώρα βρασμού θα χαμηλώσουν τη φωτιά και θα τα αφήσουν 7 λεπτά επάνω. Λοιπόν, ξεκίνησε να βράζει, χαμηλώνουμε τη φωτιά και περιμένουμε 7 λεπτά. Λοιπόν, 7 λεπτά μετά, έχουμε φτάσει περίπου εκεί που θέλουμε. Ρίχνουμε μέσα την ζελατίνη και το υπόλοιπο νερό. Θα αφρίσει λιγάκι, μην το φοβηθείτε. Και στην ουσία αυτό ήτανε. Περιμένουμε να έρθει ξανά βρασμός. Θα κλείσετε τη φωτιά, δεν θα τη βγάλετε όμως από πάνω. Θα πάρουμε την μισή ποσότητα .
Βλέπετε. Είμαστε έτοιμοι, θα βάλουμε τώρα χρώμα σε αυτό, θα του βάλουμε κίτρινο, θα βάλουμε μερικές σταγόνες άρωμα μπανάνα, θα συνεχίσουμε το χτύπημα. Θα πάρουμε ένα ταψάκι στο οποίο έχουμε βάλει λίγο λαδάκι. Το αφήνουμε στην άκρη να κρυώσει, έτσι, να σφίξει και εμείς θα προχωρήσουμε τώρα στα υπόλοιπα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τώρα δεύτερο χρώμα και γεύση. Παίρνουμε λίγο από το μείγμα μας, χτυπάμε, εφόσον έχει πήξει βάζουμε άρωμα. Θα βάλουμε και λίγο χρώμα. Παίρνουμε πάλι ένα ταψάκι. Βάζουμε μέσα το μείγμα μας. Και προχωράμε τώρα στο επόμενο. Λοιπόν, το αφήσαμε, κρύωσε καλά. Εδώ έχω βάλει 3 κουταλιές της σούπας άχνη ζάχαρη και 3 κουταλιές της σούπας νησεστέ. Έτσι, θα πάρουμε λιγάκι. Και τώρα τι θα κάνουμε, θα αρχίσουμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Απλά το ζουλάμε, δεν κάνουμε τίποτα απολύτως. Ξεκολλάει μόνο του. Ρίχνουμε λίγο νησεστέκι από πάνω. Τόσο όσο να μην κολλάει, δεν χρειάζεται να βάλετε πολύ, έτσι. Λοιπόν, βλέπετε. Είναι έτοιμο. Κατά αυτόν τον τρόπο θα κάνω και τα υπόλοιπα, θα σας τα παρουσιάσω στην αρχή του βίντεο όπως κάνω πάντα. Έτσι, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και θα λαμβάνετε πρώτη ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε κάποιο βίντεο. Τη συνταγή θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr και να έρθετε στην ομάδα μας, είμαστε μια μεγάλη παρέα εκεί που σας περιμένει. Να είστε καλά. Γεια σας.